λόγια για την απόψινή γιορτή. Θα ξεκινήσουμε με κάποια μουσικά κομμάτια που θα παίξουν τα παιδιά μας του τμήματος. Είμαστε πολύ καλλιτεχνικό τμήμα, όπως θα δείτε. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με κιθάρες και πιάνο. Μετά θα συνεχίσουμε με τη θεατρική μας παράσταση «Τον εγωιστή γίγαντα» του Όσκαρ Βάιλντ. Στο τέλος θα μας πούν τα παιδιά ένα πολύ ωραίο τραγούδι και θα κλείσουμε με μία παρουσίαση που θα σας δείξουμε τι έχουμε κάνει όλη τη χρονιά στο σχολείο. Καλή σας απόλαυση!
στον κήπο του Μεγάλου Κάστρου. Το κάστρο έλεγαν ότι άνοιξε έναν γίγαντα, μα κανείς δεν τον είχε δει ποτέ. Ο κήπος όμως ήταν πελώρης, μαγευτικός, με παλίχλο και χιλιάδες πανέμορφα λουλούδια. Τριγύρω οι μιλιές, οι κερασιές και οι ρωτακινιές, πότε προσκομίζαν ανθισμένες και πότε γέμιζαν ζουμερά φρούτα που χρήσιζαν κάτω από τις ακτές του ήλιου. Λένε ακόμη ότι όταν περπατάει τρέμει σαν να γίνεται σεισμός. Και πως σαν μαγρία, κάνει σαν μυθυρίο. Ναι. Παιδιά, αφήστε τα και ελάτε να πούμε ένα τραγούδι. Λένε και γίνεται και κάνει σεισμούς και μας αγριέψει, τότε θα το έχουμε τραγούδι. Καθόνταν πάνω στα δέντρα και τραγουδούσαν τόσο γλυκά που τα παιδιά σταματούσαν συνήθως στα παιχνίδια τους για να απολαύσουν το τραγούδι τους. Μα πού είναι τελικά αυτός ο γίγαντας? Είχε πάει να επισκεφτεί τον φίλο του τον Τεράκο της Κορνουάλης και είχε μείνει μαζί του 7 ολόκληρα χρόνια. Αφού πέρασαν όλα αυτά τα χρόνια, είπαν ότι είχαν να πούν, αποφάσισαν να επιστρέψουν στον Μύκονο. Φτάνετε, σε βαρέθηκε και εγώ δεν σου βαρέθηκα. Πέρασαν 7 ολόκληρα χρόνια και δεν είπαν παρά μόνο 7 κουβέντες. Άσε τις στέγες που μου έκανε. Εσύ τις παλαμάρες. Άκουε, ήθελα να πηγαίνεις. Ναι, ήθελα να σου σπίτι. Και στον όμορφο κήπο σου. Μια χαρά. Τρομάρα στα πατζάκια σου και άρεσα τα παλιά σου. Και τάνε να πηγαίνεις. Τι κάνετε εσείς εδώ πέρα? Ποιος είναι σε μια έδρα στο κόμμα και να κόβετε τα φύλλα? Φύγετε από εκεί πέρα και αργήσει ξανά. Αυτός ο κήπος είναι πραγματικό. Γι' αυτό θα χτίσει το παλαιό ωραίο τείχο, γιατί θα αφήνω σε κανένα να παίρνει στο κόμμα.
Τι κρίμα, μας έδειξε έξω. Πού θα παίξουμε πάλι, στον δρόμο. Έχει τόσο χώρο τον δρόμο και σκόνη και παίξει. Δεν έχουμε μούδια, ούτε δέντρα, ούτε στα κλαδιά, ούτε πουλιά στο λιγάνι. Θα είναι κολτούβα στο Βρασίλι. Πάει. Όσο μας τη συνοδεία, μόνο τον εαυτό της σκέφτεται. Είναι τόσο άκαρτος για την δράση του Σωτήρας. Φτιάχνει σαν τελείως. Μα ξέρεις πως είναι πολύ μέσα από το φωνάρι. Άντε, πάμε να φύγουμε, μην βγει έξω και μας βρει εδώ. Όμως δεν έφυγαν μόνο τα παιδιά. Μαζί τους έφυγαν και τα πουλιά, αφού δεν είχαν διάθεση να πάνε εκεί να κελαϊδίσουν. Αν δεν τα δέντρα όταν ήταν στη Μηνακτήρα και ήταν πάρα πολύ ήρθε ο χειμώνας. Η μόνη που χαίροντα ήταν το χιόνι και η παγωνιά. Τι κρύα που κάνει εδώ, τώρα η κυρία κάνει πίσω. Καλύτερα να ξαναπούμε στο χώρο και να ρίξουμε έναν πλάτο. Τι ωραία! Θα ήσουν εδώ ολόκληρο το χρόνο και θα περάσουμε υπέροχα. Θα σκεπάσω πέρα τα πέρα τα κοντάρια με την άσπρη μορφία. Και εγώ θα δώσω σημούδες, αλλά τα δέντρα. Δεν προσκαλούμε και το φίλο μας το μαλλιά να τρέμει τα μελανιά. Και το γαλάκι θα τα κακαλώ τρίπια σαν σουρωτίδια. Κύριε Μαριά! Κύριε Μαριά! Χε! Περνάω σοκερί, πλάκα στην αυλή. Και εγώ τους έριξα. Χοντρό χαλάζι, σαν καρύδι και τρύπησα όλα τα δέντρα. Όλο το βράδυ σοβιλιζόνα μεγάλη μονία στο περιβόλι. Λύγησα τις λαμαρίνες και ξύλωσα τις αλίδες του φράγου. Τα έκανα να γκρίζει και να μου τα κοκάλες. Έκανα κάθε ζωντανό πλάσμα να τρυπώσει στη φωλιά. Θα βασιλέψει για πάντα ο χειμώνας. Και το παγώσουμε σε καρδιές. Ζήτω το κρύο και η βροχή. Και η άνοιξη ποτέ έτσι να μην έρθει. Τι ωραία που είναι εδώ. Σε όλη τη χώρα, από άκρη άκρη, ήρθε η άνοιξη. Μονάχος δεν και ποτέ γνωστή γίγαντα μας συνδεδοτό. Δεν μπορώ να καταλάβω τι το λέει η άνοιξη φέτος. Ελπίζω να φτιάξει. Όμως ποτέ δεν ήρθε η άνοιξη. Ούτε το καλοκαίρι. Το φθινόπωρο έφερε χρυσαφένιους καρπούς σε όλους τους κήπους. Αλλά στο γίγαντα ούτε έναν δεν έφερε. Και έτσι ήταν πάλι η άνοιξη. Κορδιάς και χαράζει, χιόνι και παγωνιά. Χάρευαν αδιάβατα ανάμεσα στο τέτοιο. Ώσπου ένα πρωί Πρέπει να κοιτάξω, μια φορά σε λίγο το γίγαντα. ευκαιρία να βγούμε μέσα να παίξουμε. Ελάτε! Κάποια τέτοια παιδιά. Ένας λόγος για να βοηθήσω.
Ήταν μια συγκινητική στιγμή. Τα δέντερα άνθησαν, τα παιδιά πετούσαν εδώ και εκεί ενθουσιασμένα, τα λουλούδια πρόβαλαν από το ποτάμι, κοιτώντας χαμογελαστά. Μόνο σε μια γωνιά του κήπου στην γωνιά. Εκεί, δεν μπορούσε να φτάσει από το κήπου. Και έκανε χαρακτήρα. Η καρδιά της γιγαντά έπεσε μόλις του. Τι βλέπεις? Έπεσε εκεί. Πρέπει να βοηθήσεις αυτόν τον αγώνα να έρθει στο τέλος. Τόσο αγώνες εσύ. Έπρεπε να έρθεις. Μην κλαίς αυτό, θα σου βοηθήσει να έρθει. Ευχαριστώ πάρα πολύ, έχεις τα ίντσα. Παιδιά μου, πιάτε τους ο κήπος δικός σας. Ζήτω! Δεν περίπου και μετά να παίξω. Από τότε, κάθε μεσημέρι, όταν τα παιδιά τελείωναν το σχολείο, έρχονταν στον κήπο του γίγαντα και έπαιζαν μέχρι να πέσει ο ήλιος. Να σκέψτε με τις άλλες παιδί. Το μικρό αγόρι τόσο αγαπούσε. Δεν του ξαναείδε ποτέ. Ρωτούσε συνέχεια τα παιδιά να τους δείχνει πουθενά. Παιδιά μου, σπάει κανείς με το κουκλάβα που κρατήσετε να έξω τέτοιο. Δεν ξέρω, δεν το έχω ξαναδεί από τότε. Ούτε εγώ, ούτε εγώ. Δεν ξέρω πάθος. Πώς άθελε με την άδεια. Τα χρόνια πέρασαν, η παιδί κατασχέδασε και έτσι ήρθαμε. Έτσι, κάθοντας σε ένα πολυθρόνα, και σταθμός τα παιδιά να πέσουν στο σπίτι. Ξαφνικά, ένα πρωί στην απομακρυσμένη γωνιά του κήπου, αντίκρισε ένα περίπου θέα. Ένα παιδί φορτωμένο με πέρες που καταλάβει λουλούδια και κρυφτός στεκόταν το μικρό αγόρι που πρόσθεσε να πει. Καλά κορίνα μου, πόσο ώρες. Μα τι βλέπετε, είναι ασυλλογωμένα. Ποιος τόλμησε να σου πληγώσει. Πρέπει να δω, θα την μάθω και τη συμπληρώσει. Κανένας, όλες είναι ίδιες. Πώς είσαι. Εντάξει, θα αφήσεις να το κάνω. Εκεί, τώρα, θα αφήσουμε το μισό δικό μου την παράδοση. Θα το πούμε μαζί με την αυτοκίνηση. Την επόμενη μέρα, τα παιδιά πήγαν το γήπεδο από το φυσικό και πάντα. Κάτω από το φτισμένο δέντρο και σκύψαν το φτερά να το σκεπάσουν με τα κατάλληλα λίγο το πίσω.
Θα ήθελα να πω δύο λόγια για τους συντελεστές αυτής της παράστασης. Έχουμε φέτος στο σχολείο μας την κυρία Ανθή Κοντορούση, που είναι η θεατρολόγα μας και μας βοήθησε αυτή την εργασία. Η κυρία Άννα Μεσολορά, η μουσικός μας, χωρίς αυτή δεν μπορούσε να κάνει την παράσταση. Τα υπέροχα αυτά σκηνικά τα έφτιαξε ο κύριος Βασίλης Καραγιώργης. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους συναδέλφους μου, τη διεύθυνση του σχολείου, όλο το προσωπικό του σχολείου για την υποστήριξη αυτής της παράστασης, αυτό που παρακολουθήσατε σήμερα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην επιμέλεια του Νίκου, ευχαριστώ πάρα πολύ τους γονείς των παιδιών μας, που είχαμε μια εξαιρετική συνεργασία και υποστήριξαν όλες μας τις δράσεις. Και σας εύχομαι ένα καλό καλοκαίρι να έχετε. Με πολλές εξέλιξεις εμπειρίες.
Έδωσε τα συγχαρητήρια προηγουμένως στους συναδέλφους μας. Τώρα να δώσω εγώ τα συγχαρητήρια σε εκείνη για τις τόσες πολλές δράσεις που έκανε φέτος και μας παρουσίασε. Συγχαρητήρια έτσι. Και πιστεύω ότι τα παιδιά πήραν πάρα πολλά πράγματα, διότι όταν μπαίνουν μέσα και κινητοποιούνται, θυμούνται πολύ περισσότερα πράγματα. Πάντα τέτοια εύχομαι και το χρόνο. Είναι και άλλη γιορτή την άλλη εβδομάδα, αλλά αν τυχόν δεν σας δω, σας εύχομαι καλό καλοκαίρι.